Καλημέρα, είμαστε στη Λαμία και πάμε να σας παρουσιάσω ένα πολύ ωραίο διαμέρισμα το οποίο διατίθεται προς ενοικίαση. Ξεκινάμε από το σαλόνι. Το διαμέρισμα είναι τρίτου ορόφου, 150 τετραγωνικά, κατασκευή 2010 και διατίθεται μαζί με κλειστή θέση στάθμευσης, υπόγεια θέση στάθμευσης και με αποθήκη. Διαθέτει ενεργειακό τζάκι, πόρτα ασφαλείας και πάμε να δούμε μαζί και τους υπόλοιπους χώρους. Κουζίνα, ευρύχωρη κουζίνα, το WC για τους φιλοξενούμενους και έχουμε 3 δωμάτια. Από αριστερά έχουμε το κυρίως δωμάτιο, το οποίο είναι αυτό εδώ. Ο χώρος απομονώνει σε ένα μικρό διαμέρισμα και έχουμε το ιδιωτικό του μπάνιο και το βεστιάριο. Αυτές οι τεράστιες ντουλάπες, υπάρχει εσωτερική πόρτα όπως βλέπετε και στο διάδρομο έχουμε μια τεράστια ντουλάπα, πάρα πολύ χρήσιμη για τα πράγματά μας και 2 υπνοδωμάτια τα οποία επίσης διαθέτουν πολύ μεγάλες ντουλάπες. Πάμε να δούμε και το δεύτερο. Και τα 3 υπνοδωμάτια έχουν πρόσβαση σε μεγάλο μπαλκόνι στην πίσω πλευρά του κτηρίου. Το διαμέρισμα είναι ιδιαίτερα φωτεινό, ήσυχο, πολύ κοντά στο κέντρο και όπως πάντα πάμε να δούμε και το πιο ωραίο. Μέσα από το σαλόνι έχουμε θέα το κάστρο της Λαμίας, μια τεράστια βεράντα με θέα έργου τέχνης. Πάμε να το δούμε και λίγο πιο καλά. Ένα διαμέρισμα μοναδικό. Όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να με καλέσει στο 694-047-44-43 για να κανονίσουμε άμεσα ένα ραντεβού όσο και εφόσον είναι διαθέσιμο. Σας ευχαριστώ.